Μια φωνή πολύ γνωστή από το χθες έχει κάτι ερωτήσεις να σου κάνει. Πώς περνάνε τώρα, πες μου, οι Κυριακές δίχως τις δικές μου αγκάλιες. Πώς περνάς μακριά μου, πώς σε έχει φάει ο καημός και στον ύπνο σου φωνάζεις το όνομά μου διαρκώς. Πώς, για πες μου πώς είναι οι νύχτες τώρα, μία ανηφορά που δεν λέει να τελειώσει και δεν περνάει η ώρα. Μια φωνή πολύ γνωστή απ' τα παλιά έχει κάποιες απορίες να ρωτήσει. Πώς περνάνε τα Σαββατοκύριακα δίχως τη δική μου αγκάλια. Πώς περνάς μακριά μου, πώς σε έχει φάει ο καημός και στον ύπνο σου φωνάζεις το όνομά μου διαρκώς. Πώς, για πες μου πώς είναι οι νύχτες τώρα, μία ανηφορά που δεν λέει να τελειώσει και δεν περνάει η ώρα. Πώς περνάς μακριά μου, πώς σε έχει φάει ο καημός και στον ύπνο σου φωνάζεις το όνομά μου διαρκώς. Πώς, για πες μου πώς είναι οι νύχτες τώρα, μία ανηφορά που δεν λέει να τελειώσει και δεν περνάει